Στα χρόνια τα παλιά, σε χώρα μακρινή, ζούσαν γελαστές, γαλάζιες πονηριές. Στρουμφάκια να μαζεύεις. Είσαστε τα στρουμφάκια, αυτά τα μικρά, γαλάζια ανθρωπάκια, είναι πάντα χαρούμενα. Το χωριό μαζί. Ψάξτε εκεί πρωτοβουλή. Των βουνών τις πλάγες, τα δάση που δεν είδες ποτέ. Στρουμφάκια οδηγούν αυτούς που αγαπούν. Ο δρόμος το κοινό, η αγάπη είναι φως. Στρουμφίζουμε γιορτή, θα είμαστε όλοι εκεί. Το σκέψη οδηγεί, Γιωχάν και Χερλουή. Τα παράξενα μικρά τους σπίτια, σε σχήμα μανιταριού, μες στο δάσος ζωγραφιές, μικρές αναμένες φωτιές. Γιορτή φανταστική, χορός και μουσική. Στρουμφάκια λα λα λα, στρουμφίστε